Αρχίζει να υπάρχει μια στρώση. Εμένα αυτό έχει ξεκινήσει εδώ και πολύ ώρα. Εντάξει. Ο Τιμωρός. Όχι, ο Όρκερ από το Age of Empires 2. Απλά μου κάνει εντύπωση. Κατέβασε όλες τα μάπα, μην πας έτσι. Δεν το κάνω, νομίζω ότι μου έκανε πλάκα και το έκανα και εγώ πλάκα. Αλλά αυτό όλο και σοβαρά. Εν τω μεταξύ πνιγόμαστε στον καπνό τώρα και λίγο δεν παίζει να μου κάνει τέτοια ώρα πλάκα. Πότε να ξέρεις αυτό το τσιγάρο. Διαλύεσαι ρε φίλε, διαλύεσαι. Φεύγει το ένα, σκύβεις, φεύγει το άλλο. Δώσε μια χαρίμποδο στο φίλο μου γιατί έχει πολύ κλεμμίες. Θα αρχίσει από τις 12 η ώρα την ώρα θέλω να φύγω. Πάρε! Πάρε! Ο Παναγιώτης ο Καψάλης. Παίζει το squad wipe σήμερα. Στο χάρτη θα υπάρχουν δύο σημαίες. Η μία ομάδα θα πάει να κάνει άμυνα εκεί, η άλλη ομάδα θα κάνει επίθεση εκεί. Θα έχουν περάσει αρκετές ώρες μέχρι τότε. Πάμε, δώσε χέρι. Πάμε, συνεργαστείτε κύριοι, πάμε. Τίνος είσαι. Έχουν ξεπινήσει και έχουν άρρω οι δύο θέσεις. Γέμισε τα πίσω καθίσματα με γραμμάξι. Ω, με περίμενες. Άχουσε. Δεν ξέρω πώς πρέπει να νιώσω που η κάνη σου είναι στο κεφάλι μου. Γιατί το κεφάλι σου στην κάνει. Η κάνει πώς θες να νιώσει. Άντε πάμε παιδιά. 4, 3, 2, 1. Εγώ ξέρω ότι το βιώνεται στο Ανατολικό και κάτι. Άρα έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά από εδώ και πέρα, έτσι. Ναι. Ωπα, άτομο. Είδες. Δύο επαφές μπροστά μας. 3, 4, έρχονται και από πίσω. Άρα έρχονται από πάνω. Ωραία, πάμε. Πηγαίνουμε και πιέζουμε στο σπιτάκι. Πήγαινε. Παιδιά, σνάιπερ εκεί πέρα. Ο Γκίλι, μπροστά εδώ πέρα. Τον είδες? Αριστερά από ένα δέντρο. Έλα. Έξω! Πού? Α, ναι, δική μας είναι αυτή. Ναι, δική μας είναι. Ωραία, πάμε να πλησιάσουμε.
Έχω πολύ καλό στόχο τον σνάιπερ, αλλά δεν φτάνω. Μη είδε το σνάιπερ. Σνάιπερ. Σε μένα. Θεόφιλε, σνάιπερ από εδώ, πρόσχε, μη κάθεσαι όρθιος. Εδώ από πάνω είναι. Fuck. Έξω! Bleed out! Τον είδες, ωραίος. Ωραίος. What the fuck? Born to respawn. Από εδώ. Νομίζω. Από πάνω έχει άτομα. Ναι, τους βλέπεις. Πρέπει να πλησιάσουμε κάπως από δέντρο σε δέντρο. Νομίζω από εδώ έχει ένα άνοιγμα. Η ώρα ακριβώς δικιά μου είναι σνάιπερ. 12 η ώρα. Ακριβώς 12 η ώρα μπροστά σου. Α, τον είδα. Τον βλέπω. Ωραία. Από εκεί τον έχεις, Γιάννη. Ωραία. Πήγε κοντά και ο πρόεδρος πήγε από εκεί. Πάμε σιγά σιγά. Πάμε. Τον έβγαλα. Έξω 2 άτομα. Πάμε. Πάμε. Προς, δεξιά άτομα. Έξω. Δεν βλέπω κανένα μέσα. Μπαίνουμε. Μόνο να μπει κάποιος και κάποιος σημαδεύει από εδώ. Καλύψε με να κάνω... Θες να μπεις από εδώ και να σημαδεύω εδώ από πάνω? Έχει φύγω, θα το καθαρίσω σαν λίγο τώρα. Καλύπτω την πόρτα από εκεί. Πρόσεχε. Μάλλον δεν είναι δικός μου.
Δεν είναι δικός μας, δεν είναι δικός μας. Θα κοιτάμε και από πίσω. Πάμε. Όχι, δεν έχω εικόνα. Καλύπτω πίσω. Σκαρά. Medic. Δεν πειράζει, κάτω. Θα σήκω στο χέρι. Για τώρα. Περίμενε. 1001, 1002, 1003, 8, 1009, 1010. Μέσα! Πίσε. Μπλε. Έξω. Δεν είσαι μπλε. Εγώ μαλακιά σου. Medic. Εσένα σε βλέπω πολύ ώρα και δεν ήθελα να σε βαρέσω το κεφάλι. Sorry, φίλε. Έξω! Νομίζω τρέι. Ωραίος. Έξω. Τι έπαθες? Πονάς. Δεν θα σου δώσω να πάνω ντόλ ρε, μήπως βοηθήσει. Θα φάμε και μπαπ μετά, μισή νέα. Τίποτα ρε. Μεξικάνικο πάμε τη μία ρε. Δεν κάνετε εμπλοκή αν δεν πάρετε έγκριση από τον Κατάρα. Αρνητικό, τους αποφεύγετε. Μπορεί και δίκιο μου νερό. Πάρε. Δεν έχει κανένας νερό μαζί. Πάρε, θα κάνει δουλειά. Και σαν τεπώνει. Δεν είναι κολτεφλό αυτό, θα βγω παντού. Πάτα. Περίμενε. Κάτσε άνοιξε. Με τα δόντια. Μην βάλεις πολύ δόντι. Βάλε και λίγο γλώσσα. Μ' αρέσει η γλώσσα. Δεν έκανε τίποτα με την εκθέση. Σε κολόμπαρο ήμουνα. Θες να βάζεις τον κόλλο καρότα και να τα φτύνεις να τα ξαναβάζεις τον κόλλο μετά. Μαλάκα εσύ μου πεις όλο νερό. Μαλάκα είναι δροσερό. Μαλάκα είναι κρύο. Είναι κρύο. Παγωκίστε ρε. Είχε δει την ταινία από μαφλέσιο. Αυτό θα κάνουμε. Ταμπούρι εδώ. Και άρχισε να βγουν. Περίμενε. Όχι ρε, δει απέναντι. Όχι τι απέναντι. Η τρύπα. Πες παρακάτω πως υπάρχει. Από πάνω πρέπει να πάμε παιδιά. Είναι δράκος από εκεί. Αν φωνάξει τα παιδιά ας πούμε τον είδαμε χθες το βράδυ. Θετικό. Όχι από εδώ και από εδώ. Εσύ, να πω κάτι χτίσματα είναι. Θυμάσαι πως πάμε εδώ πέρα και θα φτάσει στον δρόμο. Εδώ είχε πάει μόνο του μπροστά, έδινε πόνο. Άσου να παίξουν ρε γιατί. Βάζουν το τρίτο. Πέτα το ρε.
Ένας έξω. Έξω. Έχεις κορδέλα. Τέλος! Είναι βαρύ. Όχι. Το κάτω μέρος είναι πλαστικό, μόνο το slide. Απλά σε βλέπει όλη η γειτονιά εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Βάζει μου το ίδιο, με κοντή κάνει. Όχι.